Ο καταρρογικός πυρετός είναι ένα νόσημα πολύ επικίνδυνο, είναι υψηλά μεταδόσιμο, ειδικά την καλοκαιρινή περίοδο. Έχουμε ως φορέα μετάδοσης το κοινό κουνούπι. Η περιοχή μας και η περιοχή της Λακωνίας που ξεκίνησε είναι σημεία που ευνοούν τη μετάδοση λόγω των κουνουπιών. Επειδή είπαμε είναι ιός, είναι δύσκολο να το αντιμετωπίσουμε αν δεν υπάρχουν εμβόλια και δυστυχώς δεν υπάρχει εμβολιασμός. Αυτή τη στιγμή αυτό το νόσημα έχει αρχίσει να απλώνεται, παρότι έχει δημιουργηθεί μια ζώνη τύπου καραντίνας. Έχει φτάσει στην Αρκαδία και θα προωθεί περαιτέρω. Η δικιά μου εκτίμηση, λόγω του ότι δεν έχουν υπάρξει αυστηρά μέτρα εντοπισμού, πολύ μπήκε αυτό το νόσημα γιατί δεν είχαμε τέτοιο νόσημα πριν στην Ελλάδα, εγώ πιστεύω ότι έχει μπει με εισαγόμενα ζώα. Θα χτυπήσει πολύ βαριά την κτηνοτροφία μας. Έχει μια θνησιμότητα στα ζώα τα οποία τα χτυπάει από 40 έως 90%. Θα δώσει πάρα πολλές αποβολές στα κοπάδια που θα είναι εγκαστρωμένα τώρα το καλοκαίρι και θα δώσει και πολλούς θανάτους μετά στα μικρά. Νόσημα το οποίο θα πλήξει πραγματικά την κτηνοτροφία. Εμείς μιλάμε για κτηνοτροφία, το Υπουργείο δεν την γνωρίζει. Το Υπουργείο Γεωργίας δεν έχει ούτε καν διεύθυνση κτηνοτροφίας. 30 χρόνια προσπαθώ να το ανακαλύψω αν το Υπουργείο Γεωργίας έχει διεύθυνση κτηνοτροφίας, δεν υπάρχει. Η Περιφέρεια σήμερα μίλησε ότι θα πάρει τα μέτρα και με οικονομική ενίσχυση θα το εκδώσει το πρόβλημα. Η Περιφέρεια πρώτα απ' όλα πρέπει να ξεφύγει από αυτό το τρόπο σκέψης. Πρέπει οπωσδήποτε να δημιουργήσει μια ομάδα εργασίας που θα πάρει άμεσες αποφάσεις. Οι αποφάσεις οι οποίες μέχρι τώρα έχουν ληφθεί δεν είναι κατά το πρωτόκολλο εφαρμόσιμες κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή εντομοαποθετικά και αυτά δεν μπορούν να γίνουν και να μπλοκάνουν το νόσημα. Έπρεπε ήδη να έχει μπλοκαριστεί το νόσημα από τη γενέση του με ψεκασμούς στην ακτίνα γύρω από το ΚΕΜ που έπρωτο ξεκίνησε. Καμία μετακίνηση ζώων δεν πρέπει να γίνει και πρέπει οπωσδήποτε η δικιά μου εκτίμηση να γίνει στα μπικάου, στα κοπάδια τα οποία θα εμφανιστεί ο πυρετός. Εάν τώρα το αφήσουμε αυτό το νόσημα, θα το έχουμε και για τον χρόνο, αλλά θα πληγεί η Αρκαδία, θέλω να πιστεύω, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο πάρα πολύ. Θα έχουμε μεγάλη οικονομική ζημιά στους κτηνοτρόφους. Οι κτηνοτρόφοι μας με το επίπεδο καθαριότητας το οποίο έχουν είναι ότι πρέπει να ευνοεί και ευνοεί την γέννηση από τα αυγά των κουνουπιών και περαιτέρω μετάδοση. Θέλει οπωσδήποτε κάποιο σεμινάριο ενημέρωσης καθαριότητας, γιατί δεν υπάρχει αυτό. Έχουμε στοιχειώδη έλλειψη καθαριότητας σε πολλά επιμειστάσια και τα βλέπω λίγο δραματικά σε εξέλιξη δηλαδή του νοσήματος. Αυτή τη στιγμή, ό,τι έχουν προτείνει ως εντομοαποθετικά δεν θα μπλοκάνει το νόσημα. Θα πρέπει οπωσδήποτε να κοιτάξουν και τον εμβολιασμό, να δουν τι σεροτύποι είναι, γιατί έχουμε 4 σεροτύπους σε αυτό το νόσημα. Μας δίνει σοβαρά προβλήματα υγείας, εμπειρία των καταστάσεων αποβολών και του θανάτου, οποίους είπα, και θα πρέπει, εάν μπορέσουν, κυκλοφοράει κάποιο εμβόλιο στην Αφρική από ό,τι γνωρίζω, γιατί είναι νόσημα το οποίο έχει έρθει από μερικαστικά που προέρχεται από Αφρική. Τώρα, πώς ήρθε εδώ, ήρθε από Ισπανία, το πιο πιθανόν, με ζώα τα οποία έχουν εισαχθεί από Ισπανία. Πρέπει οπωσδήποτε να συσταθεί ομάδα εργασίας στην περιφέρεια για να πάρθουν άμεσες λύσεις. Τα 5 εκατομμύρια τα οποία έχουν βάλει δεν θα μπορέσουν να μπλοκάρουν το νόσημα αυτό. Θα πρέπει να μπουν στη διαδικασία στα μπικάους των κοπαδιών. Αλλά δεν μεταδίδεται στον άνθρωπο. Περνάει πολύ ελαφρά, δεν χτυπάει τόσο έντονα με τόσους θανάτους στα γίδια και στην Ελλάδα το ίδιο. Είναι λίγο πιο ελαφρύ, το νόσημα είναι πιο ελαφρύ σε αυτά τα δύο είδη. Με τον άνθρωπο δεν έχουμε καμία σχέση, τίποτα να φοβόμαστε και δεν υπάρχει πρόβλημα για τη δημόσια υγεία. Είναι καθαρά οικονομικό, ζωοτεχνικό θέμα αυτή τη στιγμή.